Γεια σας φιλαράκια μου. Ένα αφιέρωμα για τους AC/DC, το σημερινό βιντεάκι μας. Για περισσότερες λοιπόν από 3 δεκαετίες οι AC/DC διανύουν μια μουσική καριέρα που δεν δείχνει να κουπάζει και ακριβώς όπως και το ηλεκτρικό ρεύμα, έτσι και εκείνοι εφουδιάζουν τον πλανήτη με μια αναγκαία πηγή δύναμης και ενέργειας. Μετά τη συγκρότηση της μπάντας το 1973, η μουσική των AC/DC κατάφερε να κατακλείσει τον κόσμο μέσω αμέτρητων sold out περιοδιών, ενώ οι παγκόσμιες πωλήσεις τους ξεπερνούν τα 150 εκατομμύρια άλμπουμ μέχρι στιγμής. Αποτελούν το νούμερο 1 best selling σχήμα του μουσικού καταλόγου καλλιτεχνών της Sony BMG, έχοντας πουλήσει σχεδόν 70 εκατομμύρια άλμπουμ μόνο στη ΣΥΠΑ, γεγονός που καθιστά τους AC/DC ως ένα από τα 5 συγκροτήματα με τις μεγαλύτερες πωλήσεις στην αμερικανική μουσική ιστορία. Μια από τις αγαπημένες δουλειές της μπάντας, το άλμπουμ φαινόμενο Back in Black. Οι πωλήσεις του ξεπερνούν τα 22 εκατομμύρια αντίτυπα στη ΣΥΠΑ και αποτελεί το 5ο κατά σειρά άλμπουμ στη λίστα των κυκλοφοριών με τις μεγαλύτερες πωλήσεις όλων των εποχών στη ΣΥΠΑ. Αν και οι ρίζες των AC/DC εντοπίζονται στην Αυστραλία, η αρχή της ιστορίας της μπάντας γράφεται λίγο νωρίτερα στη Γλασκόβη της Σκωτίας, όπου οι Angus και Malcolm Young, ο μουσικός πυρήνας του συγκροτήματος, ακόμη και σήμερα, γεννήθηκαν το 1958 και 1953 αντίστοιχα. Το 1963 η οικογένεια Young μετανάστευσε στο Σίδνεϊ της Αυστραλίας, όπου η μουσική θα σημάδευε για πάντα τα αδέρφια. Ως μέλος των Easy Beats, ο μεγαλύτερος αδερφός των Angus και Malcolm, ο George Young, ευθυνόταν για μια από τις πρώτες παγκόσμιες επιτυχίες που προήλθαν από την Αυστραλία, το Friday on My Mind, το 1966. Από το 1974 μέχρι το 2000, ο George και ο μουσικός του ο συνεργάτης Harry Vanda ανέλαβαν την παραγωγή πολλών άλμπουμ των AC/DC. Παίρνοντας λοιπόν ενθάρρυνση από τη μουσική επιτυχία του μεγαλύτερου αδερφού τους, οι Angus και Malcolm Young συγκρότησαν το δικό τους rock and roll σχήμα και η πρεμιέρα του μοναδικού κιθαριστικού τους ήχου έγινε στις 31 Δεκεμβρίου του 1973 σε μια συναυλία που δόθηκε την παραμονή πρωτοχρονιάς στο Sigwares Club του Σίδνεϊ. Αφού βάφτισαν το νέο rock σχήμα τους AC/DC, το όνομα προέρχεται από τα γράμματα στο πίσω μέρος της ραπτομηχανής που ανήκει στην αδερφή τους Margaret. Οι Angus και Malcolm μετακόμισαν από το Σίδνεϊ στη Μελβούρνη και ξεκίνησαν την αναζήτηση μέσα από τα μέτρητα line-ups ενός ισχυρού ρυθμικού τμήματος και ενός τραγουδιστή, η φωνή του οποίου θα τέριαζε με την μανιακή κιθαριστική επίθεση των αδερφών Young. Οι νεοβάφτιστοι AC/DC βρήκαν την πνευματική τους σπιθαμή στο πρόσωπο του Bon Scott, ενός τραγουδιστή που ζούσε στην κόψη του ξηραφιού και ο οποίος κάποτε είχε κάνει δοκιμαστικό για την μπάντα όταν δούλευε για εκείνος ως τεχνικός και οδηγός πίσω στο Σίδνεϊ, με τον Bo να είχε λάβει την θέση του co-frontman στο σήμα κατά τεθέν του Angus, την μαθητική εμφάνιση. Οι AC/DC ήταν πλέον έτοιμοι να ηλεκτρίσουν τον πλανήτη. Μόλις υπέγραψαν συμβόλαιο με τον George Young στην Albert Records, οι AC/DC κυκλοφόρησαν το πρώτο τους άλμπουμ στην Αυστραλία, το High Voltage, το 1974 και το TNT το 1975. Αφού οι δίσκοι τους έγιναν χρυσοί και πλατινένοι, στην Αυστραλία οι AC/DC ακολούθησαν ένα πρόγραμμα ασταμάτητων περιοδιών, θέτοντας έτσι τη βάση για τη μετέπειτα φαινομενική τους εξέλιξη. Το 1976, έχοντας κατακτήσει την πρώτη τους ήπειρο, οι AC/DC ταξίδεψαν στην Μεγάλη Βρετανία, όταν ο rock and roll ήχος της μπάντας έφερε τους AC/DC σε μια θέση στο φημισμένο Margee Club. Το συγκρότημα έσπασε όλα τα ρεκόρ παρουσίας κοινού στο χώρο. Οι μέρες των AC/DC παίζοντας σε κλαμπ ήταν μετρημένες. Μέσα σε ένα χρόνο το Let There Be Rock
η πρώτη ταυτόχρονη παγκόσμια κυκλοφορία της μπάντας και η πρώτη εμφάνιση του αμίμητου AC/DC λογότυπου, υπερυψωμένα μεταλλικά γοτθικά γράμματα που διαχωρίζονται από τον κεραυνό του Δία. Θα τους εκτόξευε στην στρατόσφαιρα των σταδίων. Οι AC/DC ήταν έτοιμοι να κατακτήσουν την Αμερική. Το καλοκαίρι του 1977 οι AC/DC έδωσαν πολλές συναυλίες επί αμερικανικού εδάφους σε κλαμπς όπως το Palladium και το CBGB στη Νέα Υόρκη και το Whisky στο Λος Άντζελες, αλλά και σε χώρους όπως το Jacksonville, Colosseum, και ως το 1978 η AC/DC ήταν ένα από τα πιο καυτά συναυλιακά ονόματα παγκοσμίως. Στις 16 Φεβρουαρίου του 80 ο τραγουδιστής Bon Scott απεβίωσε στο Λονδίνο σε ηλικία 33 ετών. Προσπαθώντας να συνέλθουν από το σοκ που τους προκάλεσε ο χαμός του ταλαντούχου ζωηρού τραγουδιστή τους, τα εναπομείναντα μέλη του AC/DC αποφάσισαν πως υπήρχε ένας μόνο τρόπος για να αποδώσουν σωστά φόρο τιμής στον Bon Scott: να συνεχίσουν να δημιουργούν τη μοναδική που εκείνος θα ήθελε να δημιουργούν μουσική του. Το συγκρότημα βρήκε έναν απίστευτο νέο τραγουδιστή και frontman στο πρόσωπο του Brian Johnson, που προερχόταν από το Newcastle και ο οποίος τραγουδούσε σε μια μπάντα ονόματι Geordie, την οποία λάτρευε ο Bon Scott. Επιστρέφοντας στο στούντιο, οι AC/DC μαζί με τον καινούριο τους τραγουδιστή δημιούργησαν το Back in Black, ένα από τα πιο επιτυχημένα άλμπουμ όλων των εποχών ανεξαρτήτως μουσικής τοποθέτησης. Το ομότιτλο κομμάτι καθώς και ο ύμνος του You Shook Me All Night Long οδήγησαν το Back in Black στο νούμερο 1 στη Μεγάλη Βρετανία και στο νούμερο 4 στη ΣΥΠΑ, όπου από τότε έχει γίνει 22 φορές πλατινένιο. Οι AC/DC συνέχισαν να κυκλοφορούν υψηλά σε πωλήσεις άλμπουμ κατά τη διάρκεια των δεκαετιών 80 και 90, που συνοδευόταν πάντοτε από πετυχημένες sold out περιοδίες και θεαματικές συναυλίες, καθώς και αξιομνημόνευτες εμφανίσεις σε φεστιβάλ όπως το Monsters of Rock, το Castle Donington, το Rock in Rio και το Rock Around the Block. Στις 14 με 15 Σεπτεμβρίου του 2000 οι AC/DC εισήχθησαν στο Hollywood Walk of Fame και τα χέρια τους αποτυπώθηκαν στο τσιμέντο μπροστά από το Guitar Center στο Hollywood Boulevard. Στις 10 Μαρτίου του 2003 εισήχθησαν στο Rock and Roll Hall of Fame ύστερα από τελετή που πραγματοποιήθηκε στο Halford Astoria στη Νέα Υόρκη. Ο Steve Tyler των Aerosmith τέλεσε τη μοίηση, τραγούδισε στη τελετή το κομμάτι You Shook Me All Night Long με τους AC/DC και περιέγραψε το διαχρονικό rock and roll ήχο του συγκροτήματος. Στις 28 Μαΐου του 2009 οι AC/DC επισκέπτονται για πρώτη φορά και μοναδική την Ελλάδα στο πλαίσιο της παγκόσμιας περιοδίας τους υπό τον τίτλο Black Ice Tour. Η συναυλία τους έγινε στο κατάμεστο από κόσμο Ολυμπιακό Στάδιο Σπύρος Λουίς στο Μαρούσι. Στις 16 Απριλίου του 2014 μέσω της επίσημης σελίδας του συγκροτήματος ανακοινώθηκε πως ο ένας εκ των ιδρυτών του συγκροτήματος αποχωρεί έπειτα από 40 σχεδόν χρόνια συνεχούς παρουσίας. Αυτός ήταν ο Malcolm Young, που αποχώρησε λόγω ασθένειας. Υπόθηκε πως είχε και εγκεφαλικό επεισόδιο το οποίο του προκάλεσε άνοια. Ωστόσο το συγκρότημα θα συνεχίσει να δημιουργεί μουσική, συνεχίζοντας στη σχετική ανακοίνωση. Ο Malcolm Young αντικαταστάθηκε στην κιθάρα από τον ανιψιό του Stevie Young. Αυτή είναι η δεύτερη αποχώρηση του Malcolm Young. Είχε προηγηθεί η πρώτη, η οποία ήταν το 1987. Στις 7 Μαρτίου του 2016 ανακοινώθηκε πάλι από την επίσημη ιστοσελίδα του συγκροτήματος πως με ιατρική γνωμάτευση ο επί 36 χρόνια τραγουδιστής του συγκροτήματος Brian Johnson θα έπρεπε να σταματήσει άμεσα την παγκόσμια περιοδεία τους λόγω προβλημάτων ακοής που του προξένησαν οι συνεχόμενες συναυλίες. Στην αρχή υπήρχαν μόνο εφήμες,
αλλά αυτό επιβεβαιώθηκε από το Stevie Young να θέλουν να είναι ο αντικαταστάτης του Johnson στη θέση του τραγουδιστή. Στις 18 Νοεμβρίου του 2017 έχουμε μια τραγική κατάληξη του Malcolm Young, πεθαίνει δηλαδή ο αδερφός του Angus. Το 2020 η μπάντα ανακοινώνει την επιστροφή του κλασικού line-up με την επιστροφή του Brian Johnson και την κυκλοφορία του νέου τους δίσκου με τίτλο Power Up. Οι AC/DC το 2024 με 25 πραγματοποιούν την περιοδία Power Up Tour στην Ευρώπη, σηματοδοτώντας την επιστροφή τους στις ζωντανές εμφανίσεις μετά από χρόνια, με τον Brian Johnson στα φωνητικά, τον Angus Young στην κιθάρα. Παρά τις αλλαγές τους στη σύνθεση, το συγκρότημα παραμένει ενεργό, αποδεικνύοντας την διαχρονικότητά τους. Και μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like, ένα subscribe για να γίνουμε ακόμη περισσότεροι.